διώξει τους Ευρωπαίους αντιπροσώπους με αυτόν τον τρόπο. Στραβά ξύπνησα. Στα δικιά μου στραβά ξύπνησα. Μέρες τώρα με βασανίζουν καρδιά όνειρα. Ναι, αλλά τους Ευρωπαίους πρέπει να τους προσέχεις. Δεν πρέπει να τα βάλεις μαζί τους. Δεν είναι σαν τους Έλληνες. Μωρέ, με τις κλωτσιές έπρεπε να τους πετάξω έξω. Το θράσος τους είναι πολύ μεγάλο. Που σε μια θέλουν να διατάξουν εμένα τον Ιμπραήμ να γυρίσω, λέει, στην Αίγυπτο ή να τραβήξω προς την πόλη. Ποιος εγώ? Λυπούνται, λέει, τους γιαούριδες. Μη πεθάνουν από την πείνα. Δεν τα αφήσω τίποτα άκαυτο. Θα τα κάψω όλα. Δεν θα μείνει. Μα πασά μου. Τι μάκεξε μας, στρατηγέ. Εγώ δεν είμαι ο κύριος της Βόρειας Αφρικής και της Αιγύπτου. Εσύ είσαι ο Βεζίρης της Μέκκας. Εγώ δεν πήρα τον Ηλιόκαστρο, τον Παλιόκαστρο και όλα τα κάστα του Μοριά. Εσύ πασά. Εγώ δεν πήρα τον Ναβαρίνο. Εσύ είσαι ο κύριος του Ναβαρίνου. Εγώ δεν κυρίασα την Τρίπολη. Μα η Τρίπολη ήταν άδεια πασά μου. Δεν είχε μείνει κανείς μέσα. Τι λέει, μωρέ. Εσύ πασά. Εσύ. Εγώ δεν σκόρπισα στο μανιάκι τους ξυπόλυτους γιαούρδες του Κολοκοτρώνη, του Παπαφρέσα και του Τελιγιάννη. Μα ο Κολοκοτρώνης και ο Τελιγιάννης είναι φυλακοί. Και αυτή την περίοδο οι Ρωμιέ πρόβατα μεταξύ τους για τα αξιώματα και την εξουσία. Ναι, αλλά στους μήλους θα έφερα το κεφάλι του Υψηλάκη. Άμα δεν με φώναζε ο Κουταχής, θα πάω στο Μεσολόγιο να τον βοηθήσω. Θα έπαιρνε το Μεσολόγιο μου, λέει ο Κουταχής, άμα δεν ήμουν εγώ. Όχι, δεν θα το έπαιρνε ποτέ. Ποτέ πασά. Και τι απέμεινε λοιπόν στην Πελοπόννησο, στρατηγέ μου, η Μάνη, αυτός ο στεγνός ξερότοπος. Και τον Άφλιο. Όλους θα τους φάξω. Όλους θα τους φάξω. Βέβαια, για να λέμε την αλήθεια, οι Έλληνες δεν είναι εύκολοι. Είναι ανυπόταχτη ράτσα. Αλλά μέχρι τώρα μόνο κρεφτοπόλεμο κάνουν. Ναι, αλλά τα δέντρα, γιατί τα κόβεις, γιατί τα καίς. Αυτά τι σου φταίξαν. Να πέσει πείνα πασά. Δεν μου φταίει τα δέντρα, μωρέ. Αλλά για να τους λείψει το ψωμί, το λάδι και το κρασί. Ή θα προσφυγήσουν ή θα φανιστούν. Μέχρι το καλοκαίρι θα τους έχω χαλάσει όλους αυτούς εδώ πέρα. Όλους θα τους έχω χαλάσει. Και θα γυρίσω στην Αίγυπτο παντοδύναμος. Έπασα. Όλα θα πάνε όπως θα έχουμε κανονίσει και τις σχεδιάσει. Με το χρονοδιάγραμμα μέχρι τέλος του καλοκαιριού θα είσαι ο κυρίαρχος του Μοριά. Άντε τώρα. Πήγαινε. Γιούλ, πού είσαι, Γιούλ? Έλα, βάλε λίγο κρασί να γιορτάσουμε. Τι είναι πασά μου, γιατί είσαι αλαφιασμένος? Τίποτα. Να, είδα ένα όνειρο. Ένα όνειρο κακό. Σιγά μωρέ, μη σκεφτώ εγώ από ένα όνειρο. Ποιος, εγώ, ο Ιμπραήμ Πασάς. Γιούλ, τρέχα να μου φωνάξεις το δικό μου, γρήγορα, τρέχα. Τρέχω, πασά μου. Τι όνειρο μαύρο και κακό ήταν αυτό. Βάει. Αλλάχ, μεγάλο το όνομά σου. Αφέντη Ιμπραήμ Πασά, με κάλεσες στις διαταγές σου. Στρατηγέ, το χρυσάφι που σας πληρώνω το αξίζεται και με το παραπάνω. Σου φτιάξαμε το καλύτερο στρατό που είχε Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν υπάρχει τίποτε και κανείς που μπορεί να σας απειλήσει. Γι' αυτό σας πληρώνω ακόμα. Αλλά έχω μια ανησυχία. Ενημερώστε με για τις κινήσεις σας. Όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο. Οι παραστατημένοι Έλληνες θα σκύψουν το κεφάλι και θα σε προσκυνήσουν. Και όποια πόλη, το μανιάκι του Παπαφρέσα θα είναι βέβαια η αρχή. Και όποια πόλη και όποιο κάστρο σου αντισταθεί και δεν σε προσκυνήσει, θα έχει την κατάληξη του νησιού. Φωτιά και τσεκούρι θα πέσει ο Λούθερ. Φωτιά και τσεκούρι, μωρέ τους κλαούριδες. Πότε θα κάψουμε τη Μάνη. Θέλω να ανηφορήσω για τον Άφλιο. Πασά μου, είναι έτοιμα όλα. Περιμένουμε από ώρα σε ώρα για να σημάνει η επίθεση. Όλους θα τους φάξετε. Κανένας από βάθους να μην μείνει ζωντανός. Κανένας. Όλα θα γίνουν όπως ορίζεις, Πασά. Άντε τώρα. Πήγαινε. Γιούλ, πού είσαι? Εδώ είμαι, πασά μου, στις προσταγές. Έλα, βρε λούβι μου. Έλα να μου ζεστάνεις την παγωμένη μου καρδιά. Πασά μου, αφέντη μου, τι έπαθες? Γιούλ, θα σου πω. Γνούς όμως μη σου ξεφύγει η κουβέντα και γίνω περίγυρος στο χαρέμι και στο στρατό μου. Αφέντη, με τρομάζεις. Πες μόνο χάρη τι σε βασανίζει. Στη χάρη σου, για χάρη σου τη φωτιά και αυτό το ξέρεις. Έλα, κάθισε.
Κάτσε να μας ακούσουν. Πασά μου, αστέρι της Ανατολής, τα όνειρα είναι φοβερά και έχεις κάθε λόγο να τρομάζεις. Ναι, είναι άραγε σημάδι του παντοδύναμου, αλλά... Μακάρι να ήξερα, γλυκιά μου Γιούλ, είχα μια κρυφή ελπίδα ότι εσύ, σαν γυναίκα με όλες τις χάρτες, θα μπορούσε να μου δώσεις μια εξήγηση σε αυτά τα όνειρα που μου πάγωσαν την καρδιά. Αφέντη μου, Τι είναι, θυμάμαι μια γυναίκα του χαριμιού σου. και μίλα. Ναι, μια Ελληνίδα άπιστη και όρισα από την Εθόνη. Πες μου, δεν με παιδεύεις. Μίλησε για μια γριά εδώ στο νησί. Ναι. Μια γριά μάγισσα. Δεν μας μπορεί να εξηγήσει τα όνειρα. Ίσως σου εξηγήσει και εσύ ένα όνειρο και το όνειρο και ξενοφρώσεις. Τρέχα να τη φέρεις εδώ. Όχι, καλύτερα να πεις στην ίδια να πάει τη φέρει την ιδέα. Μαρία, τρέξε, προστάζει ο Πασάς. Προστάζει ο Πασάς και τρέχουν σαν φοβισμένοι λαγοί οι Έλληνες. Μίλες έτσι, Μαρία, θα σε στείλει τα κρέμας να σε ακούσει ο... Τι καλύτερο από το θάνατο. Να βρω τους γονιούς μου εκεί ψηλά, τα αδέρφια μου και αυτόν που αγαπούσα. Μαρία, αν δεν λυπάσαι τη μοίρα σου, λυπήσου αυτούς τους άμυρους που έχουν μείνει ακόμα ζωντανοί. Αυτούς σκέφτομαι. Μα έλα Γιούλ, πες μου τι θέλει ο αφέντης ο Μπραήμις. Να, η Δελεόνη είναι κακά και θέλω να του τα εξηγήσουμε. Και, εγώ δεν ξέρω από αυτά. Εσύ όχι, αλλά αυτή η γριά που έλεγες. Ποια? Α, ναι, η γριά Σιγού. Εδώ πιο κάτω είναι, στην Περαρούγα, σε μια καλύβα κάτω από το μεγάλο πλάτανο. Ο γιος της έφυγε στα βουνά να πολεμήσει την Τουρκιά. Στο ίδιο μπουλούκι με τον αγαπημένο μου ήταν. Όλη μέρα ασχολείται με τα βοτάνια και τα βιβλιοσόφια της. Λένε πως είναι μάγισσα. Τρέχα να τη φωνάζει να εξηγήσει τα όνειρα του Πασά. Σε κουράζω. Εσύ είσαι η γριά Σιγού. Έλα, γριά, σταμάτα να προσκυνάς, φτάνει. Δεν προσκυνάω, Πασά μου. Η καμπούρα μου με κάνει να σκύβω και όχι η εφεδιά σου. Ποια ολόγρια. Εσύ μόλι ξέρεις να εξηγάς τα ονείρα και τα σημάδια του ουρανού. Αποκρίσου, γριά, να χαρείς και μη μας φυλατεύεις. Τι να χαρώ, το γιο μου, το σπιτικό μου, την πατρίδα μου, τι. Λέγε γριά, ξέρεις ή δεν ξέρεις να εξηγάς τα ονείρα. Μη με κάνεις να χάσω την υπομονή μου και σε κρεμάσω μαζί με όσους απέμειναν στο νησί. Λέγε, Πασά, το όνειρο κι άσε τις φοβέρες. Αυτά είναι του Θεού σημάδια. Κατά πώς προστάζω μεγαλοδύναμο. Σκάσε διαολόγρια, τολμάς να πιάσεις το στόμα σου τον αλάκ, σκάσε κι άκου. Πριν και 3 μέρες είδα, λέει, ότι ήμουνα στο παλάτι και είχα μεγάλο γλέντι. Κόσμος πολύς. Γλεντούσαν και έτρωγαν. Ξαφνικά, 3 μαυροφορημένες γυναίκες εμφανίστηκαν μπροστά μου. Μου άρπαξαν το φαγητό από το χέρι. Στο να τα δείξω το διατακάνι μου, είχαν εξαφανιστεί. Τα ξύπνησαν. Την άλλη φορά είδα ότι ήμουν σε πόλεμο, έξω από την πολεμική μου σκηνή. Ξαφνικά ένα φίδι ορθώθηκε μπροστά μου. Θα βάλω το διατακάνι μου, του δίνω μία στο κεφάλι και αυτό έπεσε. Λύγησε. Όμως μετά από λίγο ξαναορθώθηκε. Κάνω ένα σάλτο προς τα πίσω. Το ξαναχτυπάω το κεφάλι, αυτό ξαναέπεσε. Αλλά ύστερα πάλι σηκώθηκε. Και πάλι μέχρι στο τέλος βρέθηκα στο πανί της σκηνής μου. Και το φίδι ορθωμένο απάνω μου. Θυμάσαι πόσες βρασκελιάς έκανες κατά πίσω, Αφέντη. Να θυμάμαι, 3-4, δεν ξέρω. Αλλά το χθεσινό ήταν το κάτι άλλο. Ήμουνα, λέει, σε ένα φαρδί και ήσυχο ποτάμι. Ψάρευα σε μια όμορφη βάρκα, μεγάλα και γυαλιστερά ψάρια. Χαιρόμουν για κάθε ψάρι που έπιανα. Ξαφνικά, 3 κροκόδιλοι, 3 τεράστιοι κροκόδιλοι εμφανίστηκαν από τα νερά του ποταμού. Με μιας σπάν τη βάρκα μου και εγώ βρέθηκα στις όχθες του ποταμού με τα ρούχα μου βρεγμένα και το καμάκι μου κομματιασμένο. 3 κροκόδιλοι χάθηκαν στα πολλά νερά του ποταμού τόσο γρήγορα και ξαφνικά εμφανίστηκαν. Εμπρός την πολβιά,
δώστε μια εξήγηση στα όνειρα αυτά. Καλά, Πασά. Εσύ το ζητάς και εγώ θα στο εξηγήσω. Παναγιά μου, σε ευχαριστώ που μας λυπήθηκες στους τοκούς. Μεγάλη χάρη σου. Πασά, οι 3 μαυροφορεμένες που είδες, μεγάλη συμφορά θα φέρουν σε σένα και στα σχέδια σου. Σε 3-4 τέρμινα όσες κυδρασκελιές που έκανες κατά πίσω, μαύρο φίδι και κολοβό που σας έφαγε. Τα νερά είναι λαχτάρα και τα θολά νερά είναι κακή λαχτάρα και καταβατάτα. Τα ψάρια που καμάκωνε στη χριστιανή που σκότωσες και ρήμαζες το γιος τους. Και χαιρόσουν γι' αυτό, Πασά, το ευχαριστιώσουν. Μα ήρθε η ώρα της εκδίκησης, Πασά. Οι Έλληνες από τα νερά του ποταμού, της θάλασσας δηλαδή, θα πάρουν εκδίκηση για όλα όσα έκανες τόσους χρόνους, για όλους τους σκοτωμένους. 3 φτεριά είναι μαζί τους και τους βοηθάνε και θα σε πετάξουν έξω από το νησί, πέρα στην Αφρική. Νικημένο και ταπεινωμένο, εσένα κι όλο σου το αφεντολόι. Βέβαια, τα φτεριά δεν έχουν φίλους, μα για την ώρα είναι δίπλα στους Έλληνες και τους βοηθάνε και εσένα σε μιμώζουν, Πασά. Πάψε! Πάψε, γριά μάγισσα, πάψε! Πρόσεξε καλά, Πασά. Τι είπες, γριά διαβόλιστα, τι είπες? Πρόσεξε καλά, γιατί ήρθε η ώρα να αφήσεις τη χώρα στους Έλληνες να την διαφετεύουν κατά πώς σου συμφέρει. Θα σε κρεμάσω, θα σε κρεμάσω, γριασικού. Δεν σε φοβάμαι, Ιμπραήμ Πασά, εγώ τα φάγα τα ψωμιά μου. Εσύ να τρέμεις ποτέ η ώρα σου, για όλα θα πληρώσεις, άπησε Ιμπραήμι. Τι την ακούτε, μωρέ, πιάστε την και κόλλησε στη γλώσσα, κάντε την να σοπάσει. Και να με κάνεις να σοπάσω, και να με σκοτώσεις ακόμα δεν αλλάζει τίποτα. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω, Πασά, πάει, τα φάγες στα ψωμιά σου. Δεν σε χωράει ο τόπος. Ο μεγάλος και ανήκει το στρατό σου και οι αξιωματικοί σου με τα φτερά τρέμουν μπροστά στα μπουλούκια των μανιατών που κατηγορίζουν από τη Βέργα. Άμονα γρήγορα να γλιτώσεις το καμάρι σου. Φρουρή, πάρτε την, και κρεμάστε την, κάντε την να σοπάσει επιτέλους. Στο μαύρο αίμα θα φυγείς, Πασά, στο μαύρο αίμα, εσύ κι όλο σου τα στέλνει. Κρεμάστε την, μωρέ, κρεμάστε την. Έλληνες, πανικάρια μου, απάνω τους στήθη η ώρα. Τσακίστε τον Τούρκο τον άτιμο. Μην λέτε για μένα, ναι, γιορτάστε τη ελευθεριά σας. Λίγο πιο πίσω ο κόσμος για να μπορέσουν να χορέψουν τα παιδιά. Στο παπάλα, παπάλα, μπρενά, στο παπάλα, μπρούτι, να βρει. Όλοι είναι μαζεμένοι, μα παλαβρένα καημένοι. Πορμίνο